Αυτό είναι το μπάσο που έχουν γραφτεί τα πάντα. Οπότε θέλετε, αυτό έχει γραφτεί, αυτό θα είναι και το υπερόπλο μου. Και με αυτό παίζω κυρίως στο jazz bass μου. Αν παίξουμε ένα κομμάτι που γουστάρω κιόλας. Θα μου πείτε άμα θέλω να παίξει στο jazz. Ό,τι υπάρχει θα υπάρχει για 70 χρόνια και μετά φεύγουμε. Και όπως πιστεύουμε κάτι πολύ λίγο ξέρουμε. Ανεβαίνουμε για πάντα στην άκρη. Γυρίζουμε στην τηλεόραση. Πάνε δύσκολο και εγώ εσύ. Να μετράμε την απόσταση. Η ετοιμασία είναι γητικό κατασκηνωμάνα σε την αστυνομία. Το τάδε μοντέλο παντρεύεται επιχειρηματίας. Και κοζάρι στην εσπρέσο φιλανθρωπία. Βολονταρισμός και αναρχία. Και γυναίκες στην εξουσία, βία στην βία. Στόπιν από κάποια βραχιάνικη υπηρεσία. Και είναι διπλά, λόγω φίλης στην κοινωνία. Δυναστεία, σκυλάκι κουμπάλα και πολυκατοικία και περιουσία. Μας άφησαν τα χρόνια στρατιωτική δικτατορία. Με νοιάζει πως τα σημάδια πάντα μέσα και έξω από συμβάντα. Δεν βρίσκει πάμε να πάμε πριν μας φάει μαλμάγα. Να δω, περιμένω χωριό, κόλλα που συμπίσω εγώ μπορώ. Ξέρω μόνος πως φέρω χέρο, άγκας υγείας, φίνα περνώ. Γιατί σαν το κουτία και της ουσίας, πίνω σκρίνω λέξεις αυθεντίας. Έχει κάνει το στυλ της απολίας, πουλάει πλέον το στυλ της αμίας. Χαμένη και κερδισμένη, στρώσα και της ζωής χωμένη. Η φλοιόραση στην ίδια το πεθαίνει. Κι όσο χρόνος κυλά με τρελαίνει. Άλλοι μένουνε για πάντα στην άκρη. Καθίζουνε στην τηλεόραση. Μα είναι δύσκολο κι εγώ κι εσύ. Να μετράμε την απόσταση. Μένουμε για πάντα στην άκρη. Καθίζουνε στην τηλεόραση.